Αμάρτησε. Κωνσταντίνος Θεοτόκης. Διαβάζει η Μαρία Γουλιδάκη. Ήτανε μια δροσερή απριλιάτικη αυγή, η αυγή της λαμπρής. Ο ήλιος δεν είχε βγει ακόμα και οι καμπάνες της εκκλησιάς του χωριού εσημέναν καλώντας τους πιστούς στη λειτουργία. Και μπαίναν από όλες τις πόρτες οι άνθρωποι πολύ τη φορά, καθαροί, χαρούμενοι, ντυμένοι με ρούχα καινούρια, και κατόπι ο ένας τον άλλο, με τάξη και ευλάβεια, επροσκυνούσαν τις εικόνες και σταμάταιναν απ' εκεί στη μέση της εκκλησιάς και παίρναν θέση στα στασίδια. Και οι γυναίκες έρχονταν μπουλούκια με τις άσπρες μπόλιες τους στο κεφάλι, με χρυσάφια στα στήθια, σεμνές ευλαβητικές, στολισμένες, και μέναν όλες μαζί ξεχωριστά στο βάθος της εκκλησιάς που δεν είχε γυναικίτη. Όλοι πρόσμεναν τώρα να αρχίσει η ακολουθία. Η θύρα του ιερού άνοιξε. Ακούστηκε ένας μικρός άλαγος ανθρώπων που κινιόνται. Ο παπάς αποτέλειωσε τα μυστικά του, εθυμιάτισε, κοντόβηξε, έμεινε μια στιγμή σιωπηλός και κάνοντας το σταυρό του, αρχίνησε με ψηλή φωνή την ιεροπραξία. Όλα τα χέρια εκάμαν του σταυρού το σημάδι. Ήταν γέροντας ο χρυσοφορεμένος λειτουργός, μικρός με μεγάλα λευκά γένια, με μακριά μαλλιά ασημένια και εκείνα, λιγνός, με ζάρι στο γερασμένο μέτωπό του, με γαλανά μάτια που τα γέρα και οι νηστείες τα είχαν ξεθοριάσει. Όλο το χωριό τον εσεβόταν. Με την ψηλή του φωνή που ολοένα γεννότουν σταθερότερη, ο γέροντας διάβαζε ψαλτά τις ευχές του που τες ήξερε όλες απόξω, και η ακολουθία προχωρούσε καθώς πάντα, επίσημη, κατανυκτική, μεγαλόπρεπη, και ο κόσμος που κρατούσε αναμένες λαμπάδες στα σταυρωμένα χέρια αφοκραζόταν με πίστη και από καρδιάς εδεότουν, σαν να δίνε μεγαλύτερη αξία στην προσευχή η μεγάλη γιορτή εκείνης της ημέρας. Μα ο παπάς ήταν ανήσυχος. Την πρώτη φορά που επρόβαλε στη θύρα για να βλοήσει, το σβησμένο του βλέμμα αναζήτησε κάποιον μέσα στον κόσμο και με χτυποκάρδι εξεταστικά εκοίταξε ένα γέροντα που εστεκόταν στην πρώτη γραμμή και που εφαινόταν συγχυσμένος, και εκείνος, γιατί δεν έμνεσκε όπως ο άλλος κόσμος ακίνητος και δεν επροσευκόταν με ευλάβεια, κι είπε ο παπάς με το νου του: «Εδώ θα είναι και εκείνη». Μα το βλέμμα δεν έλαβε καιρό να την έβρει ανάμεσα στις γυναίκες. Και γιόμισαν τώρα την εκκλησιά οι ύμνοι που τους έψαλαν καλόφωνοι ψάλτες, και η ευωδιά του λιβανιού και στην τρεμάμενη δέηση του ιερέα αποκρινόταν σαν με ένα στόμα η βοή του λαού, που με πίστη θερμή εζητούσε από τα υπερκόσμια έλεος κι ήθελε να ανεβάσει τη δέησή του ως του Θεού το θρόνο, ποθώντας να υποτάξει τα στοιχιά και να λιγώσει τη θέληση της μαντοδυναμίας. Ο παπάς διάβαζε πάντα πότε με χαμηλή φωνή ψιθυριστά, πότε μεγαλόφωνα και ψάλλοντας, μα από στιγμή σε στιγμή η στενοχώρια του άξενε και μηχανικά μόνο διάβαζε τα άγια τα ρήματα της θυσίας. Αλλά εδεότουν η καρδιά του στον ουράνιον πατέρα, άλλες έγνοιες του ανησυχούσαν το νου. Του ήταν μελάμενο να αμαρτήσει? Εκεί ήταν και εκείνη. Την είχε ξαγναντήσει όταν εθυμιάτισε το πλήθος σαν κρυμμένη ανάμεσα στις γυναίκες. Η ταραχή της, ο φόβος της, η συγκίνησή της ήταν ζωγραφισμένη απάνω στο όμορφο το πρόσωπο της νέας. Η δύστιχη, ούτε αυτή δεν έφταιγε. Το είχε απαιτήσει ο πατέρας της, ο γέροντας που εστεκόταν ορθώς στην πρώτη γραμμή και που δεν επροσευχότουν. Πώς είχε κλάψει προχθές την εξομολόγησή της, όταν με συντριμμένη καρδιά του είχε μαρτυρήσει την άτυχη και απελπισμένη αγάπη της, το μεγάλο της φτέσμα με έναν άντρα παντρεμένον. Εκείνη ποτέ δεν θα τολμούσε να ζητήσει τα θεία δώρα, μα ο πατέρας της την υποχρέωσε. Ο πατέρας της ήθελε βεβαίωση. Ήθελε ή να είναι περήφανος από τη θυγατέρα του ή να ξεπλύνει την τροπή του στο αίμα. Τι θα έκανε η δύστιχη? Και πόσο είχε συγχυστεί ο παπάς ακούοντάς την, γιατί τον είχε αφήσει ο Θεός να ζήσει και στα ύστερά του χρόνια τον έριχνε σε τέτοια στεναχώρια? Γιατί δεν εσπλαχνιζόταν τον κόσμο του, παρά τον άφηνε να αμαρταίνει και δεν εδέσμευσε ολότελα τη δύναμη του πειρασμού? Και η λειτουργία προχωρούσε. Με το βασιλέα του κόσμου στα χέρια ανάμεσα σε δυο λαμπάδες, ευγήγε στο πρεσβυτέριο και στάθηκε μπρος στο πλήθος. Άκρα σιωπή ευασίλευε, γιατί κανένας δεν εσάλευε. Ψηλόφωνα εδεήθηκε για τον κόσμο. Μια ανατριχύλα διάβηκε από όλα τα κορμιά
και το κύριε Λέισον που βγήκε από όλα τα χείλη έβγαινε από τα βαθύτατα του είναι. Από φοβισμένες καρδιές που τις εταπείνωνε εκείνη τη στιγμή ο τρόμος της αδυναμίας τους. Μα ο γέροντας δεν είχε σαν πάντα κατεβασμένο το βλέφαρο. Το σβησμένο του βλέμμα κοίταζε στο βάθος της εκκλησιάς που ήταν οι γυναίκες, σαν να ήθελε να ανταμώσει τη ματιά της και να της συστήσει ό,τι της είχε παραγγείλει προχτές στην εξομολόγηση. Δεν μπορούσε, της είχε πει, να την κοινωνήσει. Όχι, τέτοια αμαρτία δεν τη χωρούσε ο νους του. Ας μην ερχότουν καλύτερα τη Λαμπρή στην εκκλησία. Ας έβρισκε μια πρόφαση όποιαν ήθελε. Ας έκανε την άρρωστη. Μα αν πάλι δεν μπορούσε να κάνει αλλιώς, και αν έπρεπε να παρουσιαστεί για να κοινωνήσει, ας ερχόταν ανάμεσα στις άλλες γυναίκες και αυτός σκήμα μόνο θα έκανε, πως της μεταδίνει τη σάρκα και το αίμα το σωτήρα. Όχι, δεν θα την κοινωνούσε. Αυτή την αμαρτία δεν τη χωρούσε ο νους του. Και η λειτουργία προχωρούσε. Είχε διαβάσει κιόλας το Βαγγέλιο και βιαστικά εψαλμούδιζε τώρα τους επίλοιπους ύμνους. Κι όλο η καρδιά του στενοχωριότουν περισσότερο. Θα ήθελε ο Θεός να κάνει την αμαρτία, ή θα άφηνε να χυθεί εξαιτίας του αίμα στο χωριό του, να κλάψει κόσμος και να χαίρεται ο πειρασμός στην Άβυσσο? Ναι, φοβόταν τώρα ο παπάς πως δεν θα πετύχαινε εκείνο που είχε συμφωνήσει. Έβλεπε πως όσο η ώρα της κοινωνιάς σήμωνε, τόσο περισσότερο ανησυχούσε ο πατέρας, που ίσως θα ήθελε να ειδεί με τα μάτια του την κόρη του να κοινωνάει για να λάβει απόλυτη βεβαίωση. Και η λειτουργία ήταν τώρα προς το τέλος. Είχαν πει το πιστεύω και το πάτερ ημών, οι ψάλτες έψελαν το κοινωνικό και ο τιμημένος γέροντας, χρυσοφορεμένος, επρόβαλε στη μεσινή θύρα, καλώντας τους πιστούς να μεταλάβουν. Τα χέρια του έτρεμαν σαν να ήταν παραβαρύ το ασημένιο ποτήρι. Της έριξε μια ματιά και άρχισε να κοινωνάει τον κόσμο, που κατά το συνήθιο ήταν πολλής αυτή την ημέρα. Και κοινωνούσαν πρώτοι οι γέροντες που έστρεφαν πρώτα προς το λαό, ζητώντας συγχώρηση, και κατόπιν οι επίλοιποι οι άντρες και τέλος οι γυναίκες. Και ανάμεσό τους ήταν και εκείνοι. Κάθε τόσο ο παπάς την εκοίταζε, μα έβλεπε κιόλας πως και ο γέροντας πατέρας όλο ανησυχούσε περισσότερο, βλέποντας να αφήνει να διαβαίνουν άλλες μπροστά της. Τον είδε να παρατηρεί προσεκτικό στην κόρη του και να ζυγώνει σημά της. Κι αυτή οχρή τότε, με δειλό βήμα και σαν αλαλιασμένη, έβαλε το πόδι της στο πρώτο σκαλί. Ο πατέρας σημά της εκοίταζε και με αναγαλίασή του είδε τον Άγιο Γέροντα να της βάζει ατάραχος τώρα τη λαβίδα με την κοινωνία στο στόμα, ενώ με την ψηλή του φωνή επρόφερνε τα τυπικά: «Εις άφεσιν αμαρτιών και εις ζωή αιώνιον». Μόλις ακούσατε ένα διήγημα από το κανάλι Λογοτεχνία από το Α ως το Ω. Αν σας άρεσε, πατήστε εγγραφή ώστε να ενημερώνεστε για κάθε νέο βίντεο. Κάθε σας στήριξη βοηθάει σημαντικά τη συνέχιση των αφηγήσεων. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή αντάμωση.